Γεια σας! Ακόμη ένα βίντεο όσον αφορά το ταφσίρ. Θα πάω κατευθείαν στο βίντεο. Όσοι βλέπετε πλέον τα βίντεο με έχετε μάθει, δεν χρειάζεται να κάνει εισαγωγές. Θα πάμε να δούμε σήμερα τις αγιάτ, τις στροφές 21 με 24, σωστά, βλέπω τις σημειώσεις μου, ναι, με 24, από την δεύτερη σούρα Till Baqara, και πρέπει να δούμε και μια σχετική εισαγωγή. Πριν συνεχίσω, για εσάς που μου στέλνετε μηνύματα στα social media ότι δεν βγαίνω πλέον, δεν βγάζω βίντεο τόσο συχνά, το έχω πει σε πολλά βίντεο ότι είμαι εξαιρετικά απασχολημένη. Εξαιρετικά απασχολημένη. Και έχω αρχίσει λίγο και κρασάρω, έτσι να τα πω ακαδημαϊκά. Τα βίντεο θα είναι εξαιρετικά σποραδικά. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Ειλικρινά δεν μπορώ. Και ούτως ή άλλως ένα ταφσίρ απαιτεί πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά. Θα σας πω χαρακτηριστικά ότι δουλεύω στο ταφσίρ κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Αλλά υπάρχουν πάρα πολλά ταφσίρ που πρέπει να τσεκάρω, πολλές γλωσσικές αναλύσεις που πρέπει να επιβεβαιώσω. Δεν έχω χρόνο. Οπότε, ναι. Μπισμίλαχ ραχμάν αρχίμ. Πάμε να δούμε το σημερινό. Να είστε υπομονετικοί. Να είστε υπομονετικοί. Δεν το λέω συχνά αυτό, αλλά κάντε ένα subscribe για να ενημερώνεστε. Και πραγματικά το λέω για σας, δεν το λέω για να προμοτάρω το κανάλι, δεν έχω τέτοιο λόγο. Αλλά είναι ο μόνος λόγος. Αντί να μου στέλνετε μηνύματα που είσαι, πότε θα ξαναβγείς, έχετε υπόψη σας, κάνω 15 διαφορετικά πράγματα και κυριολεκτό. Ο μόνος τρόπος για να ενημερώνεστε είναι να κάνετε ένα subscribe και όποτε θέλει ο Θεός θα βγαίνουν τα βίντεο. Όσοι θέλετε τα γραπτά, στείλτε μου email στο stsurlaki@gmail.com, stsurlaki@gmail.com, το stsurlaki σαν μία λέξη, χωρίς τελείες ανάμεσά του, για να σας στέλνω το PDF. Να ξέρετε ότι το PDF το κάνω update, γιατί κάποιες φορές έχω καλύψει τη σούρα, έχω καλύψει την αγιά, την στροφή και μετά ανακαλύπτω κι άλλο ένα στοιχείο το οποίο θεωρώ ότι είναι χρήσιμο να μπει μέσα, οπότε το ανανεώνω από καιρό εις καιρούν. Όσοι μου ζητάτε το PDF θα σας στέλνω το ανανεωμένο. Λοιπόν, αυτά όλα. Πάμε στο actual chunk. Εισαγωγή. Για να κατανοηθούν οι ακόλουθες στροφές απαιτούνται βασικές γνώσεις Ιουδαϊκής ιστορίας. Μέχρι τώρα σας έλεγα να μάθετε Ισλαμική ιστορία, τώρα πρέπει να μπούμε και λίγο στην Ιουδαϊκή ιστορία. Εάν και το ταφσίρ δεν είναι βιβλίο ιστορίας, θα σας δώσω τις απαραίτητες γνώσεις, αλλά όπως πάντα συστήνω να μελετήσετε ιστορία μόνοι σας. Όπως έχω αναφέρει σε πολλά από τα βίντεο που έχω δημοσιεύσει σχετικά με το Ισλάμ ήρθε να διορθώσει τις λανθασμένες πεποιθήσεις που καλλιεργήθηκαν στις δύο προηγούμενες αβραμικές θρησκείες, τον Ιουδαϊσμό και τον Χριστιανισμό. Κατανοώ πως η σκέψη ότι ο Χριστιανισμός έχει λάθη είναι συναισθηματικά φορτισμένη για τον μέσο Έλληνα. Αυτό όμως συμβαίνει εν μέρει γιατί οι Έλληνες δεν γνωρίζουμε Ιουδαϊκή ιστορία. Για την ακρίβεια, οι περισσότεροι Έλληνες αγνοούν ότι η Παλαιά Διαθήκη είναι το Τωρά. Δηλαδή η Παλαιά Διαθήκη των Χριστιανών είναι το Τωρά, το ιερό βιβλίο των Ιουδαίων. Το Τωρά είναι ένα χρονικό. Το Τωρά είναι ένα χρονικό, το οποίο καταγράφει την ιστορία και επαφή του Θεού με ένα μεγάλο αριθμό Ισραηλιτών προφητών και προ-Ισραηλιτών, γιατί, ναι, από την εποχή του Αβραάμ. Από την εποχή του Μωυσή νομίζω. Οπότε είναι και πριν δημιουργηθούν οι Ισραηλιτικές φυλές, όπως τις ξέρουμε, εάν τις ξέρουμε, αν δεν τις ξέρουμε, μέτρα να διαβάσετε. Και το οποίο το Τωρά αποτελεί μέρος της Ιουδαϊκής βίβλου. Στις στροφές της Al-Baqara που ακολουθούν, ο Θεός διορθώνει επανειλημμένως λάθη και διαστρεβλώσεις του Τωρά, δηλαδή της Παλαιάς Διαθήκης όπως το ξέρουμε εμείς στο βιβλίο. Ιστορικά, ο Ιουδαϊσμός σαν επίσημη θρησκεία, ούτε καν σαν επίσημη θρησκεία, οι βάσεις του Ιουδαϊσμού δημιουργήθηκαν από τον Αβραάμ περίπου το 1900 π.Χ. Ενώ ο Μωυσής οδήγησε τους Ιουδαίους στην ελευθερία, αυτό είναι γνωστό ως Έξοδος, το 1300 π.Χ. Για να καταλάβετε την σημασία των ημερομηνιών, σκεφτείτε ότι η καταγεγραμμένη αρχαία ελληνική ιστορία ξεκίνησε περίπου το 500 π.Χ. Δηλαδή η Αθήνα ως χώρα πόλη και η Σπάρτη και όλα αυτά που ξέρουμε και ο Παρθενώνας γύρω στο 500 π.Χ. Άρα ο Αβραάμ ξεκίνησε από το 1900 π.Χ. Ο Μωυσής το 1300
1900 π.Χ. ο Αβραάμ, 1300 ο Μωυσής. Για να καταλαβαίνετε περίπου τις ημερομηνίες. Ο πρώτος ναός του Ιουδαϊσμού, ο ναός του Σολομώντα, χτίστηκε από τον Σολομώντα, γι' αυτό και το λέμε έτσι, σε μια περίοδο 60 ετών χτιζόντανε, μεταξύ του 990 π.Χ. και του 931 π.Χ. και καταστράφηκε ολοσχερός από τον βασιλιά της Βαβυλωνίας, Ναβουχοδονόσορα, τον λέμε εμείς, το 586 π.Χ. όταν ο Ναβουχοδονόσορας κατέκτησε την Ιερουσαλήμ. Η λεπτομέρεια που μας ενδιαφέρει είναι το γεγονός ότι κατά την ολική καταστροφή του ναού, οι ιερές γραφές των Ιουδαίων, που περιείχαν τα λεγόμενα και τις πράξεις των προφητών και ως εκ τούτου τα όσα ο Θεός τους είχε μεταδώσει και φυλάσσονταν μέσα στο ναό, καταστράφηκαν ολοσχερός και οι Ιουδαίοι στάλθηκαν όλοι στη Βαβυλωνία ως σκλάβοι. Κατά τη διάρκεια της εκδίωξής τους, οι Ιουδαίοι διατήρησαν τα γεγονότα των ιερών γραφών από μνήμης. Άρα αυτό που έγινε, τι έγινε? Είχαν φτιάξει ένα ναό, εκεί μέσα είχαν βάλει όλες τις ιερές γραφές. Όταν ο Ναβουχοδονόσορας κατέστρεψε το ναό, καταστράφηκαν αυτές οι γραφές και στάλησαν όλοι οι Ιουδαίοι ως σκλάβοι και από εκεί και πέρα από μνήμης. Ό,τι θυμόντανε, έτσι. Ό,τι είχαν μάθει όσοι τα είχαν μάθει. Γιατί στην πορεία θα δούμε ότι δεν είχαν όλοι πρόσβαση στις γραφές, υπήρχε μια ελίτ. Άρα ήταν μνήμη. Από ένα σημείο και μετά χάθηκαν. Τα original χάθηκαν. Καταστράφηκαν ολοσχερός. Και μετά ό,τι θυμόταν από μνήμη. 27 χρόνια μετά την καταστροφή του πρώτου ναού, ο βασιλιάς Κύρος ο Μέγας επέτρεψε στους Ιουδαίους να επιστρέψουν στην Ιερουσαλήμ, οι οποίοι ξεκίνησαν να χτίζουν τον δεύτερο ναό, η ολοκλήρωση του οποίου έγινε το 516 π.Χ. Πάνω κάτω τα ίδια χρόνια που έχουμε την αρχαία ελληνική ιστορία. Για σύγκριση. Ο Παρθενώνας ολοκληρώθηκε το 432 π.Χ., 84 χρόνια μετά την ολοκλήρωση του δεύτερου ναού των Ιουδαίων. Ο Κύρος δεν επέτρεψε την επανίδρυση της Ιουδαϊκής Βασιλείας, επιτρέποντας στους Ιουδαίους ιερείς, γνωστούς ως Κοέν, ο ιερέας στον Ιουδαϊσμό λέγεται Κοέν, να αποκτήσουν πολιτική δύναμη. 300 χρόνια αργότερα ξεκίνησε η Φαρισαϊκή περίοδος της Ιουδαϊκής ιστορίας, κατά την οποία η σέκτα των Φαρισαίων, οι Φαρισαίοι ήταν μια σέκτα μες στον Ιουδαϊσμό. Πώς ας πούμε στον Χριστιανισμό έχουμε Ορθόδοξους, Καθολικούς, Προτεστάντες, κάπως έτσι. Στο Ισλάμ έχουμε Σουνίτες, Σιήτες, κάπως έτσι λοιπόν. Στον Ιουδαϊσμό μια σέκτα ήταν οι Φαρισαίοι. Η σέκτα των Φαρισαίων λοιπόν ήταν μια σέκτα λόγιων και κληρικών, και υπάρχει διαφορά εδώ, όπου επέβαλε μια εντελώς τελετουργική κατανόηση του Ιουδαϊσμού. Ο Ισλαμικός Ουαχαμπισμός και τα παράγωγά του, σήμερα Σαλαφισμός και Ντεομπάντι, επιδεικνύουν έντονες ομοιότητες με τον Φαρισαϊσμό. Εδώ οι χριστιανοί, να θυμηθείτε λίγο τον Ιησού που είχε πει ουε γραμματείς και Φαρισαίοι. Ουε γραμματείς και Φαρισαίοι. Οι Φαρισαίοι εισήγαγαν την έννοια του ραβίνου στην βασική του μορφή ως σχολάρχη του Ιουδαϊκού νόμου. Ο ραβίνος, γιατί στη γενική ελληνική λογική, όσοι ξέρουν, θεωρούμε ότι ο ραμπάι, ο ραβίνος, είναι ο ιερέας. Ο ραβίνος ήταν ο νομικός, ήταν ο σχολάρχης που ήξερε τα του νόμου. Ο σχολάρχης λοιπόν του Ιουδαϊκού νόμου που είχε βαθιά γνώση των διδαχών του Ιουδαϊσμού. Σήμερα οι Κοέν, οι ιερείς, αν και εξακολουθούν να υπάρχουν, θεωρούνται υποδέστεροι των ραβίνων, που είναι οι νομοδιδάσκαλοι, από πολλές σέκτες του Ιουδαϊσμού. Όχι όλες, από πολλές. Ήταν στο μέσο αυτής της περίοδου που έζησε ο Ιησούς, που όπως όλοι ξέρουμε είπε το καταγεγραμμένο στην Καινή Διαθήκη, ουε ημίν γραμματείς και Φαρισαίοι υποκριτέ. Ήταν τότε που η καταγραφή του βιβλίου, που σήμερα είναι γνωστό ως Τωρά, έλαβε χώρα. 2.000 χρόνια μετά την ίδρυση του Ιουδαϊσμού και περίπου 650 χρόνια μετά την καταστροφή των αρχικών ιερών γραφών του Ιουδαϊσμού. 650 χρόνια μετά που καταστράφηκαν, όχι μετά που καταγράφηκαν. Άρα επί 650 χρόνια, γενιές επί γενιές Ιουδαίων μετέφεραν προφορικά ό,τι θυμόντανε ο καθένας, και μετά από 650 χρόνια ξεκίνησαν να ξαναγράφονται οι γραφές. Άρα το Τωρά που έχουμε σήμερα γράφηκε 650 χρόνια, δηλαδή επί 650 χρόνια ήταν στη μνήμη κάποιον και το ξαναγράψαν 650 χρόνια μετά την καταστροφή των πρώτων γραφών. Γιατί αυτό είναι σημαντικό. Γιατί άμα έχεις 650 χρόνια διαφορά, όλο και κάτι θα χαθεί,
όλο και κάτι θα διαστρεβλωθεί. Το δούμε αυτό στην πορεία. Όπως θα δούμε στις σούρες που ακολουθούν, δεν μας εκπλήσει το γεγονός ότι το Τωρά, επηρεασμένο από τα συναισθήματα και τις επιθυμίες των εκδιωγμένων Ιουδαίων που το διατήρησαν προφορικά, βρήθη αναφορών που περιέχουν συναισθήματα εκδίωξης και εκδίκησης, όπως επίσης και επιρροές κοινωνικής διαστρωμάτωσης. Κάποιοι είμαστε καλύτεροι από τσάλι. Ο Θεός στο Κοράνι μας ενημερώνει για λανθασμένες καταγραφές θεϊκών πράξεων, λόγων και παρεμβάσεων στο καταγεγραμμένο από μνήμης πλέον και με ένα κενό χιλιάδων ετών από τότε που πρώτο καταγράφησαν, έτσι. Τώρα, η χριστιανική βίβλος ως εκ τούτου, όπου το ήμισή της είναι το Τωρά, εμπεριέχει ακριβώς τα ίδια λάθη. Αυτά τα λάθη και τις κοινωνικές δομές που δημιούργησαν ήρθε το Ισλάμ να διορθώσει. Εσείς που βλέπετε τα βίντεο, είστε αρκετοί, που είστε χριστιανοί και τα βλέπετε απλά για να θυμώσετε λίγο περισσότερο με το Ισλάμ, μην μπείτε στον κόπο να μου κάνετε σχόλια. Γιατί, ναι, εντάξει, καταλαβαίνω. Οι θρησκευτικές πεποιθήσεις είναι πολύ σημαντικό κομμάτι της ταυτότητάς μας και είναι πολύ δύσκολο να σου λέει κάποιος ότι το μισό από ό,τι πιστεύεις, άστο. Και για το άλλο μισό θα μπορούσα να πω, αλλά δεν είναι της παρούσης, δεν είναι τώρα. Για να επιστρέψουμε στην Ιουδαϊκή ιστορία. Και ο δεύτερος ναός καταστράφηκε το 70 μετά Χριστό από τους Ρωμαίους. Από τότε οι Ιουδαίοι έπαψαν να τοποθετούν τα ιερά κείμενα και την τελετουργία της θρησκείας τους σε ένα φυσικό χώρο, σε ένα ναό, και πλέον η Ιουδαϊκή θρησκεία περιστρέφονταν όχι γύρω από ένα κτίσμα, αλλά γύρω από τον Ραββίνο. Πλέον ο άνθρωπος γίνεται το κέντρο του Ιουδαϊσμού. Ο Ραββίνος κατά μία έννοια έγινε ο ναός. Μόνο ο Ραββίνος είχε πρόσβαση στα ιερά κείμενα, του Τωρά συμπεριλαμβανομένου, και οι ερμηνείες που έδινε ένας Ραββίνος ήταν όλα όσα ήξεραν για τη θρησκεία τους οι λαϊκοί Ιουδαίοι. Με άλλα λόγια, ένας μέσος Ιουδαίος δεν διάβαζε τα βιβλία. Και δεν διάβαζε γιατί θεωρούνταν ότι ήταν ακάθαρτος και τα βιβλία ήταν πολύ ιερά και δεν συμμαζεύεται. Ο κάθε Ραββίνος της κάθε εποχής, του κάθε χωριού και της κάθε πόλης, έβγαινε και έλεγε: Πού είστε, αδέρφια Ιουδαίοι? Αυτό είπε ο Θεός. Δεν είχαν τρόπο να το επιβεβαιώσουν οι Ιουδαίοι, οι λαϊκοί Ιουδαίοι, οι απλοί άνθρωποι. Ό,τι έλεγε ο Ραββίνος, ναι. Όπως είναι φυσικό ανθρώπινος παράγοντας, συχνά οι Ραββίνοι διαστρέβλωναν την πραγματικότητα για να διατηρήσουν τα κοινωνικο-οικονομικά πλεονεκτήματα του επαγγέλματος και του λαού τους. Επίσης, να ξέρετε, γενικότερα οι Ραββίνοι ήταν οικογενειακή επιχείρηση. Δηλαδή, από τον πατέρα στο γιο και στον εγγονό. Αυτό, παιδιά, είναι ένα από τα βιλονάκια μου. Γιατί το χόμπι μου είναι να πλέκω. Και τι σχέση έχει με το βίντεο? Καμία. Αλλά μου ήρθε. Συνεχίζω. 550 χρόνια μετά την καταστροφή και του δεύτερου ναού και τον επαναδιασκορπισμό των Ιουδαίων, έχουμε την επαφή των Ιουδαίων με τον προφήτη. Των Αράβων Ιουδαίων, έτσι. Στις στροφές που ακολουθούν, ο Θεός αποκαλύπτει τις διαστρεβλώσεις των Ραββίνων με αναφορές στο Τωρά. Το γεγονός αυτό θορύβησε υπερβολικά τους Ραββίνους της Μεδίνας, οι οποίοι ξαφνικά άκουσαν τον προφήτη να τους ενημερώνει για διαστρεβλώσεις που ούτε καν οι απλοί Ιουδαίοι ήξεραν. Πόσο μάλλον κάποιος που δεν ανήκε καθόλου στον Ιουδαϊσμό. Με άλλα λόγια, οι Ραββίνοι είχαν διαστρεβλώσει, οι Ραββίνοι δεν αποδέχονταν τον προφήτη. Οπότε διαστρέβλωναν αυτά που έλεγε ο προφήτης. Και έλεγε ότι όχι, ο Θεός δεν έχει πει κάτι τέτοιο. Θα το δούμε παρακάτω, θα δούμε τις λεπτομέρειες. Όχι στο σημερινό βίντεο, στο επόμενο βίντεο. Γιατί αν τα πω όλα μαζεμένα, το βίντεο θα γίνει ατελείωτο. Όταν λοιπόν ήρθε ο προφήτης, ήρθε το Κοράνι και έλεγε ότι όπα, σε αυτό το σημείο δεν λέω έτσι, αλλιώς τα λέω στο Τωρά ή ξέρω εγώ στους προπάτορές σας. Και τα ξέρανε οι Ραββίνοι. Και ήταν όπα, πώς γίνεται. Εδώ οι δικοί μας και δεν ξέρουν. Και ξέρει ο άλλος που δεν έχει καμία επαφή με τον Ιουδαϊσμό. Και δεν θα μπορούσε κάποιος φίλος του προφήτη να του τα έχει πει, γιατί δεν ξέρανε οι απλοί Ιουδαίοι. Λοιπόν, πάμε τώρα στις στροφές αυτές καθεαυτές. Θα δούμε τις 4 πρώτες, γιατί δεν θέλω το βίντεο να γίνει τεράστιο. Και δείτε το επόμενο βίντεο, όπου εκεί θα αρχίσουμε να έχουμε τα παραδείγματα του Τωρά, που σήμερα είναι η Παλαιά Διαθήκη, όπου είχαν διαστρεβλωθεί. Και κάποιες διαστρεβλώσεις υπάρχουν και στο χριστιανισμό σήμερα, αλλά αυτά θα τα δούμε αργότερα. Να ξέρετε, δεν υπάρχει πολύ έντονη επαφή σε αυτό το σημείο με το χριστιανισμό, είναι πιο πολύ με τον Ιουδαϊσμό. Γιατί η πλειονότητα των μη μουσουλμάνων Αράβων ή μη πολυθεϊστών Αράβων ήταν Ιουδαίοι εκείνα τα χρόνια, στην Αραβία. Λοιπόν, Σούρατ Al-Baqarah 2.21.
Μετάφραση. Ω άνθρωποι, λατρέψτε τον Κύριό σας, αυτόν που δημιούργησε εσάς και αυτούς πριν από εσάς, ούτως ώστε να είστε ενσυνείδητοι. Πάμε στο «Ω άνθρωποι». Μέχρι τη στροφή 2.20, την έχετε δει, αν δεν τις έχετε δει πηγαίνετε να δείτε τα προηγούμενα βίντεο, ο Θεός απευθύνεται στον προφήτη. Από τη στροφή 2.21, αυτή που βλέπουμε τώρα, ο Θεός απευθύνεται σε όσους δεν πιστεύουν ή προσποιούνται ότι πιστεύουν. Άρα σταματάει να απευθύνεται στον προφήτη και πάει σε όλους τους υπόλοιπους και κατ' επέκταση σε όλους εμάς. Δεδομένου όμως του ότι το Κοράνι δεν αποκαλύφθηκε αποκλειστικά για τους ανθρώπους του 7ου αιώνα, μετά Χριστό, ο Θεός απευθύνεται σε ολόκληρη την ανθρωπότητα. Πάμε τώρα στη λέξη να είστε ενσυνείδητοι. Στην αραβική, μάλλον πάμε στις εξήγησεις. Παραδοσιακά ταφσίρ και η μετάφραση που κυκλοφορεί στην Ελλάδα προσθέτουν τη λέξη περί αυτού, ενσυνείδητη περί αυτού, εννοώντας το Θεό, για να βοηθήσουν στην κατανόηση του Κορανίου. Εγώ προσωπικά παραμένω πιστή, δηλαδή ό,τι λέει το Κοράνι αυτό μεταφράζω, δεν βάζω, δεν βγάζω. Ας σημειωθεί πως η πρόταση αυτών που δημιούργησε εσάς και αυτούς πριν από εσάς είναι δευτερεύουσα πρόταση και σκοπό έχει να δείξει τη δύναμη του Θεού. Η κύρια πρόταση σε αυτήν τη στροφή είναι λατρέψτε τον Κύριό σας, ούτως ώστε να είστε ενσυνείδητοι. Με άλλα λόγια, ο σκοπός του να λατρεύει ένας θνητός τον Θεό είναι το να έχει συνείδηση επί του Θεού. Με άλλα λόγια, το να λατρεύουμε τον Θεό δεν είναι γιατί ο Θεός είναι ναρκισσιστής και θέλει να έχει κόσμο να τον λατρεύει. Αλλά είναι για τον άνθρωπο, να έχει συνείδηση, να είναι μόνιμα tuned, που λέμε στα αγγλικά, συντονισμένος στην παρουσία του Θεού. Ίσως προηγούμενες γενιές, λιγότερο εξελιγμένες, να είχαν ανάγκη τον φόβο. Ο Σάφι σημειώνει, ένας από τους έχει γράψει ταφσίρ, οι πηγές μου είναι παλαιότεροι συγγραφείς ταφσίρ, σημειώνει ότι ο όρος λααλάκουμ βασίζεται στο λααλα, το οποίο κατανοεί ως ένδειξη προσδοκίας της σωτηρίας, χωρίς όμως να διαφοροποιεί τη μετάφρασή του από αυτή του κουτμπ. Ο κουτμπ, αυτό δεν το έχω γράψει, πρέπει να το γράψω. Ο κουτμπ και οι περισσότεροι μεταφραστές δεν γράφουν να είστε ενσυνείδητοι, γράφουν να έχετε φόβο. Αυτή είναι η μετάφρασή τους. Και γι' αυτό λέω ότι ίσως οι παλαιότερες γενιές καταλάβαιναν καλύτερα το φόβο. Ο Σάφι διαφοροποιείται και καταλαβαίνει να είστε ενσυνείδητοι, να προσδοκάτε τη σωτηρία, να προσδοκάτε κάτι καλό από το Θεό, όχι να φοβάστε. Στην εποχή μας θεωρώ ότι η συνείδηση της ύπαρξης του Θεού είναι η σωστή προσέγγιση. Αυτή η συνείδηση εμπεριέχει σεβασμό, αγάπη και αναγνώριση του Θεού σε ολόκληρη τη δημιουργία. Με άλλα λόγια, αρνούμε να πιστέψω σαν άνθρωπος ότι ο Θεός θέλει να τον φοβόμαστε, να έχουμε αυτόν τον δρόμο, ότι θα μας κάνει κάτι κακό. Η κοντινότερη έννοια του φόβου που αποδέχομαι στη θρησκεία είναι πώς όταν αγαπάς πάρα πολύ κάποιον, μπορεί να είναι, σκεφτείτε κάποιον που αγαπάτε πάρα πολύ, το παιδί σας, τη μάνα σας, αν είστε τυχεροί, κάποιον που τον αγαπάτε πάρα πολύ, πώς έχουμε αυτό το φόβο μην απογοητεύσουμε το παιδί μας. Ας πούμε, έχω πει στο παιδί μου ότι θα το πάω κάπου, θα προσπαθήσω να κάνω τα πάντα να το πάω για να μην το απογοητεύσω. Αυτού του είδους το φόβο. Όχι το φόβο ότι άμα δεν κάνω κάτι θα έχω μια ποινή, θα έχω μια τιμωρία. Πάμε παρακάτω. Μην το τραβήξουμε πολύ. 2.22. Ο ένας που έκανε για εσάς την γη στρώμα. Συνεχίζει τώρα το Κοράνι να μιλάει για το Θεό. Ο ένας που έκανε για εσάς την γη στρώμα και τον ουρανό θόλο και στέλνει νερό από τον ουρανό κάνοντας τα φρούτα να μεγαλώνουν ως προμήθεια, προσφορά για εσάς. Οπότε μη δημιουργείτε ισότιμους με το Θεό, εν γνώση σας. Το ουσιαστικό που χρησιμοποιεί ο Θεός στο Κοράνι σήμερα μεταφράζεται ως στρώμα. Ο ένας που έκανε για εσάς την γη στρώμα. Κάποιες μεταφράσεις το μεταφράζουν ως καναπέ, μέρος ξεκούρασης ή μέρος τακτοποίησης. Ξέρεις όταν ταξιδεύεις και μετά για το βράδυ πρέπει να τακτοποιηθείς κάπου, να κάτσεις να ξεκουραστείς, αυτό. Ο λόγος που ο Θεός αναφέρεται στην γη ως στρώμα, ένα μέρος άνετο για τους ανθρώπους, είναι για να μας υπενθυμίσει το πόσο προσεκτικά έχει δημιουργηθεί το περιβάλλον της γης για να υποστηρίξει βιολογικά το ανθρώπινο είδος. Ένα στοιχείο που συχνά οι άνθρωποι παραβλέπουν. Δεύτερη σημείωση. Εκεί που λέει «Οπότε μη δημιουργείτε ισότιμους με τον Θεό».
Η έννοια της δημιουργίας ισότιμων με τον Θεό είναι μια έννοια που το Κοράνι καταδικάζει κατ' επανάληψη. Παραδοσιακά ταφσίρ επεξηγούν αυτή την φράση αποκλειστικά από την θεολογική σκοπιά και την έννοια των ειδόλων. Προσωπικά συμφωνώ σε αυτό το σημείο, μόνο, όχι σε όλα, με την κατανόηση του Σαγέτ Κουτμπ που διευρύνει τον όρο. Ο Κουτμπ γράφει: η έννοια ισότιμους μπορεί εύκολα να πάρει άλλες μορφές, πολύ ανεπαίσθητες. Το να εναποθέτει κάποιος τις ελπίδες του στον οποιονδήποτε πέραν του Θεού, το να φοβάται κάποιος τον οποιονδήποτε πέραν του Θεού, το να πιστεύει ότι ο οποιοσδήποτε άλλος μπορεί να προκαλέσει καλοτυχία ή βλάβη, αποτελούν μορφές ειδωλολατρίας. End of quote. Αυτό είναι από το βιβλίο του Κουτμπ. Σε αυτό το σημείο ας σκεφτούμε πόσοι άνθρωποι πιστεύουν πως το κακό προκαλείται από τον σατανά. Ειδικά στο χριστιανισμό, έτσι. Αλλά όχι μόνο, και στο Ισλάμ. Το πολύ συχνό υπαρξιακό ερώτημα γιατί ο Θεός επιτρέπει το κακό στον κόσμο, το οποίο ενυπάρχει στην ερμηνεία του Κουτμπ, θα απαντηθεί λίγο πιο κάτω, στη στροφή 155 της Σούρας Αλ-Μπακάρα. Προς το παρόν, υπομονή. Και κρατήστε λίγο αυτό, ότι η ορθή λογική στο Ισλάμ είναι ότι και το καλό και αυτό που οι άνθρωποι κατανοούμε ως κακό προκαλούνται από το Θεό. Και αν εσύ, οποιοδήποτε εσύ, αν κάποιος πιστεύει ότι το κακό προκαλείται από κάποιον άλλο πέραν του Θεού, αυτόματα τι κάνεις? Αναγνωρίζεις σε αυτόν τον κάποιον άλλο δυνάμεις του Θεού. Άρα δημιουργείς ισότιμους με το Θεό. Θα είμαστε λίγο προσεκτικοί σε αυτό. Πάμε παρακάτω. Στο τρίτη σημείωση, στο εν γνώση σας. Άρα ο Θεός λέει, οπότε μη δημιουργείτε ισότιμους με το Θεό, εν γνώση σας. Βρίσκω αυτό το σημείο, το εν γνώση σας, πολύ σημαντικό στην πολύ συχνή ερώτηση του εάν όσοι δεν είναι μουσουλμάνοι είναι καταδικασμένοι να μην πάνε στον παράδεισο. Θεωρώ ότι ο Θεός είναι ξεκάθαρος σε αυτή τη στροφή. Αυτό που έχει σημασία είναι η γνώση. Και αυτή η αρχή, όπως και όλες οι αρχές του Κορανίου, είναι εφαρμόσιμη και σε άλλα κομμάτια της ζωής. Εάν κάποιο λάθος γίνεται λόγω άγνοιας, τότε δεν υπάρχει τιμωρία. Εάν όμως η γνώση έλθει και το άτομο επιμείνει στις παλιές του πεποιθήσεις και συνήθειες, αρνούμενο να αποδεχθεί τη γνώση που του έχει προσφερθεί, τότε το εν λόγω άτομο έχει την πλήρη ευθύνη των πράξεών του. Και αν οι πράξεις διαφθείρουν, όπως έχουμε δει στο ξεκίνημα του κεφαλαίου, πηγαίνετε να δείτε τα προηγούμενα βίντεο, τότε επιφέρουν τιμωρία. Και θα το κάνω πάρα πολύ απλοϊκό, γιατί το Ισλάμ μας διδάσκει την επαφή μας με το Θεό, αλλά μας διδάσκει και την επαφή μας με τους άλλους ανθρώπους. Το καθήκον του μουσουλμάνου είναι να μπορεί να βλέπει το θείο, το κομμάτι του Θεού, στη δημιουργία του Θεού, στους άλλους ανθρώπους. Ένα πολύ απλοϊκό παράδειγμα. Εάν εγώ πω ψέματα στον αδερφό μου και έρθει ο αδερφός μου και μου πει: Σοφία, μην το κάνεις αυτό, γιατί με στεναχωρεί. Ας υποθέσουμε ότι εγώ δεν ήξερα ότι ο αδερφός μου στεναχωριέται. Η πρώτη φορά που είπα ψέματα, παρόλο που ο Θεός μας έχει πει να μην λέμε ψέματα, δεν θα χρησιμοποιήσω αυτό γιατί ο Θεός μας έχει πει ξεκάθαρα στις προηγούμενες στροφές να μην λέμε ψέματα. Ας πω κάτι άλλο. Υπόσχομαι στο παιδί μου ότι θα το πάρω να το πάω στη θάλασσα. Και δεν το κάνω γιατί βγήκε κάτι στη δουλειά ή γιατί ήμουν κουρασμένη τελικά και δεν το πήρα το παιδί μου. Και έρθει το παιδί μου και μου πει: ρε μάνα, μην το κάνεις αυτό γιατί με στεναχωρεί. Ή δω το παιδί μου να στεναχωριέται. Την πρώτη φορά που το έκανα, δεν έχω ευθύνη γιατί δεν ήξερα ότι θα στεναχωρηθεί τόσο το παιδί μου. Τώρα όμως ξέρω. Αν το ξανακάνω, το κάνω εν γνώση μου. Ή άλλο παράδειγμα, ξέρω εγώ, σύζυγος και η σύζυγος. Ο σύζυγος έχει βγει για ποτάκια με τους φίλους. Και η σύζυγος του έχει πει: να σου πω, γαμάρι μου, κατά τις 12 να είσαι σπίτι, Και λέει αυτός: ναι, θα είμαι. Και πάει 12, πάει 1, πάει 2, βλέπει το ρολόι, αρχίζει να τον παίρνει τηλέφωνο η σύζυγος. Και αυτός κάνει ότι δεν το βλέπει το κινητό. Ξέρει ότι πρέπει να πάει σπίτι νωρίς. Τέλος πάντων, ξέρει. Άρα επιλέγει, έχει γνώση ότι αυτό που κάνει θα πληγώσει τον άνθρωπο με τον οποίο ζει. Και χρησιμοποιώ, κάποιος θα πάει για ποτάκια, χρησιμοποιώ τους χριστιανούς τώρα. Χρησιμοποιώ ανθρώπους όχι μουσουλμάνους. Ή ξέρω εγώ, εντάξει, μπορεί ένας μουσουλμάνος να πάει, ξέρω εγώ, για μπάλα, οτιδήποτε, δεν χρειάζεται να πάει για ποτό. Καταλαβαίνετε ποιο είναι το νόημα. Ότι κάνεις κάτι το οποίο πληγώνει έναν άνθρωπο δικό σου, εν γνώση σου. Εάν το ξέρεις, τότε έχεις την ευθύνη. Εάν δεν το ξέρεις, εντάξει. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. 2.23.
και αν αμφιβάλλετε σχετικά με ό,τι έχουμε αποκαλύψει στον υπηρέτη μας, τότε δημιουργήστε μία σούρα και καλέστε τους βοηθούς σας πέραν του Θεού, εάν ό,τι λέτε είναι αλήθεια. Εδώ η λέξη βοηθή κατανοείται και ως τους μάρτυρές σας. Πάμε στις σημειώσεις. Οι Ιουδαίοι της Μεδίνας και οι παγανιστές της Μέκκας διέψευδαν την αυθεντικότητα του Κορανίου ως θεϊκή αποκάλυψη. Αυτή είναι μια πρακτική που συνεχίζεται από πολλούς μη μουσουλμάνους ανά τους αιώνες, ακόμα και σήμερα. Σε αυτό το σημείο λοιπόν ο Θεός προκαλεί αυτούς που αμφιβάλλουν για το Κοράνι, συγκεκριμένα οι Ιουδαίους και παγανιστές στην εποχή της Αποκάλυψης, αλλά και ολόκληρη την ανθρωπότητα, να δημιουργήσουν, να παράξουν έστω ένα κεφάλαιο παρόμοιο με τα κεφάλαια του Κορανίου. Στο κομμάτι που λέει και αν αμφιβάλλετε σχετικά με τα ό,τι έχουμε αποκαλύψει. Το ρήμα που χρησιμοποιείται εδώ είναι ράιμπιν, που παράγεται από τον όρο ράιμπ. Σύμφωνα με τον Ιμάμ Ράγιμπ Αλ-Ισφαχάνι, ο όρος περιγράφει την αβάσιμη διστακτικότητα, αναποφασιστικότητα, καχυποψία που μπορεί εύκολα να ξεπεραστεί με συλλογισμό και σκέψη. Έχουμε ξαναπεί ότι η αραβική γλώσσα είναι εξαιρετικά πλούσια και πάρα πολύ δύσκολη. Νεράκι. Στέγνωσε ο στόμας μου. Άρα, η κοντινότερη λέξη στην ελληνική γλώσσα και στην αγγλική είναι αμφιβάλλω. Αλλά στην αραβική είναι αυτό το ότι δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρος, δεν μπορώ να αποφασίσω. Αν όμως σκεφτώ με τη λογική μου, τότε είναι αυταπόδεικτο. Και εδώ να δώσουμε σημασία στο γιατί ο Θεός χρησιμοποιεί αυτό το ρήμα που εμπεριέχει το στοιχείο της σκέψης για να λυθεί το πρόβλημα. Στο Κοράνι, σε πολλά σημεία θα το δούμε, 19 φορές νομίζω, ο Θεός μας λέει να χρησιμοποιήσουμε τη λογική μας. Γι' αυτό το λόγο ο ίδιος όρος χρησιμοποιείται και στη σούρα Al-Mudathir, είναι η 74η σούρα, στην στροφή 31, όπου ο Θεός μας ενημερώνει πως αυτού του είδους η αμφιβολία δεν ταιριάζει στους ανθρώπους της γνώσης, ακόμη και αν δεν είναι μουσουλμάνοι. Β. Έχουμε αποκαλύψει στον υπηρέτη μας. Ο προφήτης εδώ αναφέρεται ως υπηρέτης. Σύμφωνα με τον Κούτμπ, στην ανθρώπινη πραγματικότητα, το να είναι κανείς υπηρέτης είναι μειωτικό και επιφέρει ντροπή. Το να αποκαλείται ο προφήτης, ο άνθρωπος τον οποίο ο Θεός επέλεξε να λάβει την θεϊκή αποκάλυψη ως υπηρέτης, υποδεικνύει πως το να είναι κανείς ο υπηρέτης του Θεού, στη θεϊκή πραγματικότητα, είναι η ανώτερη τιμή που ένας θνητός μπορεί να έχει. Γιατί το αναφέρω αυτό? Γιατί και εγώ προσωπικά για πολλά χρόνια, αλλά και πολλοί μη μουσουλμάνοι, είχα αυτή την έννοια ότι εγώ δεν είμαι υπηρέτης, εγώ δεν είμαι σκλάβος. Θες να περνάσει υπηρέτης του Θεού, σκλάβος, υπηρέτης του Θεού. Είχα την ανθρώπινη κατανόηση της λέξης υπηρέτης. Αλλά στην θεϊκή πραγματικότητα, το να υπηρετείς τον Θεό δεν έχει την ανθρώπινη έννοια. Πάμε τώρα στην τρίτη διευκρίνηση. Και καλέστε τους βοηθούς σας ή και καλέστε τους μάρτυρές σας. Αυτός ο όρος. Ο όρος σουχαντά, βοηθοί ή μάρτυρες. Μάρτυρες με την έννοια, πώς έχουμε στις βαφτίσεις στην Ελλάδα τους μάρτυρες που μαρτυρούν, που είναι μάρτυρες, που έχουν δει κάτι και μπορούν να το επιβεβαιώσουν. Αυτή την έννοια του μάρτυρα. Ή μάρτυρας που θα πάει στο δικαστήριο. Όχι μάρτυρας αυτός που έχει μαρτυρήσει βασανιστήρια. Ο όρος σουχαντά, βοηθούς. Το κουμ, εδώ πέρα στην λέξη σουχαντάκουμ είναι στα αραβικά. Το κουμ είναι η εκτιτική κατάληξη, βοηθή σας. Είναι ο πληθυντικός της λέξης shahid, που κυριολεκτικά σημαίνει ο μάρτυρας που μπορεί να καταθέσει στο δικαστήριο αυτός που είναι παρόν. Εξού και η shahada, όταν μεταστρεφόμαστε. Ο όρος εδώ μπορεί να αναφέρεται σε θνητούς ή σε θεότητες που οι άνθρωποι είχαν κατασκευάσει και που πίστευαν πως μετά θάνατον αυτές οι θεότητες θα λειτουργούσαν ως μάρτυρες προς όφελός τους. Δηλαδή, εγώ τώρα πιστεύω σε μία θεά, προϊσλαμική, και πιστεύω πως όταν πεθάνω, αυτή η θεά θα με πάει στον παράδεισο.
Από όσο γνωρίζουμε ιστορικά, ποτέ κανείς Άραβας παγανιστής ή Ιουδαίος δεν ανταποκρίθηκε στην πρόκληση να προσπαθήσει να δημιουργήσει κάτι παρόμοιο με το Κοράνι. Αυτό ηλίθεια δεν έχει γίνει ποτέ, 1400 χρόνια τώρα. Βασιζόμενοι σε αυτό το γεγονός, πολλοί εξηγητές του Κορανίου και απλοί μουσουλμάνοι θεωρούν το Κοράνι ως θαύμα. Προσωπικά δεν με απασχολεί να αποδώσω θαυματουργικές ιδιότητες σε οτιδήποτε. Και εδώ θα σας πάω στις πρώτες στροφές της Αλ-Μπάκαρα, που ο Θεός μας έχει πει όσους πιστεύουν στο αόρατο. Άρα όλες αυτές οι ανάγκες που είχαν οι αρχαίοι τότε άνθρωποι του να δουν θαύματα ή του να δούνε μαγικά να γίνονται ή του να έχουν κάτι απτό, το Κοράνι ήρθε να μας πει ότι σταματήστε να έχετε αυτό το mindset, σταματήστε να έχετε ανάγκη κάτι supernatural. Το θέμα της πίστης είναι αυτό, να μην δεις και να πιστεύεις. Και το λέω αυτό γιατί νομίζω χθες το βράδυ έχω σχόλια στα προηγούμενα βίντεο που υπάρχει ένας άνθρωπος, ο Θεός να τον βοηθήσει, Τάκης νομίζω το όνομα, ο οποίος μου γράφει κάτω από σχεδόν όλα τα βίντεο ότι και τι θαύμα, τι προφήτης ήταν ο προφήτης Μωάμεθ και τι θαύμα έκανε. Και προσπαθώ να το εξηγήσω ότι αυτή είναι η έννοια του Ισλάμ που διαφοροποιείται από τον χριστιανισμό και τον Ιουδαϊσμό. Πλέον ο Θεός ήρθε να πει στην ανθρωπότητα που είχε εξελιχθεί μερικές χιλιάδες χρόνια. Σταματήστε να χρειάζεστε θαύματα, σταματήστε να χρειάζεστε μαριολίκια για να πιστέψετε. Οπότε ναι, με αυτή τη λογική δεν με απασχολεί να πω ότι το Κοράνι είναι θαύμα ή δεν είναι θαύμα. Και επίσης, παρένθεση, θα γίνει μεγάλο το βίντεο, αλλά αυτό είναι και ένα άλλο σημείο το οποίο πρέπει να θέλω, η προσωπική μου άποψη. Ό,τι σας λέω είναι η προσωπική μου άποψη. Εσείς σκεφτείτε μόνοι σας. Υπάρχουν πάρα πολλοί μουσουλμάνοι που νιώθουν την ανάγκη να μας πείσουν ότι το Κοράνι είναι το πιο accurate ιστορικό βιβλίο και το πιο accurate scientific book, επιστημονικό βιβλίο, και ότι γράφει μέσα για τα πρώτα στάδια της ενός βρέφους κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και γράφει το ένα και γράφει το άλλο. Δεν υπάρχει λόγος. Κανένας λόγος. Το Κοράνι δεν είναι ένα ιστορικό βιβλίο. Δεν ήρθε να μας διδάξει ιστορία. Το Κοράνι δεν ήρθε να μας διδάξει επιστήμες. Δεν ήρθε να μας διδάξει ιατρική. Το Κοράνι ήρθε να μας διδάξει ηθικές αρχές και το πώς να συνυπάρχουμε χωρίς να σκυλοφαωνόμαστε. Εάν το Κοράνι το βλέπεις ως εγκυκλοπαίδεια, Google, μάλλον έχεις χάσει λίγο την μπάλα. Και μάλλον γι' αυτό σκυλοφαωνόμαστε και αναφέρομαι στους μουσουλμάνους μεταξύ μας και στη σχέση μας με τους υπόλοιπους ανθρώπους. Θεέ μου σχόραμε. Το Κοράνι δεν είναι τα πάντα όλα. Και επίσης, εμείς οι μουσουλμάνοι, όταν οι μη μουσουλμάνοι έρχονται και μας λένε απέδειξε μου ότι το Κοράνι, δεν έχω κανένα λόγο να αποδείξω σε κανένα τίποτα και δεν έχουμε, δηλαδή και εσείς οι μουσουλμάνοι που βλέπετε τώρα το βίντεο, γιατί μπαίνετε σε αυτή τη διαδικασία. Ο Θεός δεν μας έχει πει μες στο Κοράνι ότι δεν πρόκειται, το έχουμε δει στα προηγούμενα verses, πηγαίνετε να δείτε τα προηγούμενα βίντεο. Δεν πρόκειται να τους αλλάξετε το μυαλό, ό,τι και αν λέτε. Άρα μην μπαίνετε στη διαδικασία ότι το Κοράνι είναι αυτό και πρέπει να διαβάζουμε ή η άλλη καταστρεπτική λογική ότι αν ξέρεις το Κοράνι ξέρεις τα πάντα. Όχι! Και αυτό θα το δούμε στο Κοράνι στην πορεία. Τέλος πάντων, ξεφεύγω. Συνεχίζουμε. Ναι, προσωπικά δεν με απασχολεί ιδιαίτερα το να αποδώσω θαυματουργικές ιδιότητες σε οτιδήποτε. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να κατανοήσω τις ηθικές αρχές που μας διδάσκει το Κοράνι και να τις εφαρμόσω στην καθημερινότητά μου. Και Αλάχου Άλαμ που λέμε στα αραβικά, ο Θεός ξέρει καλύτερα. Πάμε στην 2.24, τελευταία στροφή για σήμερα. Αλλά εάν δεν το κάνετε, και ποτέ δεν θα το κάνετε, τότε φοβού τη φωτιά, της οποίας τα καύσιμα είναι οι άνθρωποι και οι πέτρες που προετοιμάστηκε για τους άπιστους. Η φωτιά προετοιμάστηκε για τους άπιστους. Η στροφή αυτή είναι συνέχεια της προηγούμενης και προειδοποιεί ότι μια απόπειρα δημιουργίας ενός κεφαλαίου αντίστοιχου με το Κοράνι θα αποτύχει. Και αυτή η αποτυχία θα επιφέρει τιμωρία. Πάμε εκεί που λέει τα καύσιμα της φωτιάς είναι οι άνθρωποι και οι πέτρες. Πολλοί εξηγητές του Κορανίου ερμηνεύουν τον όρο πέτρες ως είδωλα. Παρόλο που ο όρος που χρησιμοποιείται σε αυτή τη στροφή είναι al-hijarat, που κυριολεκτικά σημαίνει πέτρες. Πέτρες.
Για να κατανοηθεί η αναφορά στις πέτρες χρειάζεται και ιστορική γνώση. Γι' αυτό σας λέω, παιδιά μου, αμέτε να διαβάσετε βιβλία. Σύμφωνα με τον ιστορικό Hisham Ibn al-Kalbi, και it just happens ότι έχω το βιβλίο εδώ. Αυτό είναι το βιβλίο για το οποίο θα σας μιλήσω. Εδώ βλέπετε το όνομα του συγγραφέα. Δεν ξέρω αν το βλέπετε αναστραφμένο. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βιβλίο. Οι Άραβες έτειναν να αποδίδουν. Το βιβλίο λέγεται The Book of Idols. Το βιβλίο των ειδόλων. Λεπτομέρειες έχω από κάτω στις σημειώσεις. Ο Αλκάλμπι γεννήθηκε το 737 στην Κούφα, σημερινό Ιράκ, και πέθανε το 819 στην Βαγδάτη, σημερινό Ιράκ. Ήταν Άραβας, ιστορικός που έγραψε σημαντικά έργα αραβικής γενεαλογίας και ήταν αυτός ο οποίος καθιέρωσε την πεποίθηση ότι οι Άραβες και συγκεκριμένα ο προφήτης Μωάμεθ, peace be upon him, προέρχονται από τον Ισμαήλ. Στην περίπτωσή μας ενδιαφέρει το έργο του, το βιβλίο των ειδόλων, το οποίο καταγράφει τις θρησκευτικές συνήθειες των Αράβων πριν και κατά τα πρώτα χρόνια της αποκάλυψης του Κορανίου. Πάμε να δούμε λοιπόν τι λέει ο Κάλμπι. Ο Κάλμπι γράφει. Μας λέει μάλλον ότι έτειναν οι Άραβες να αποδίδουν θεϊκές ιδιότητες σε πέτρες. Κανονικές πέτρες. Πέτρες που βρίσκαμε στον δρόμο. Ξέρουμε ότι η κύρια σχολεία των Αράβων ήταν το εμπόριο, για το οποίο ταξίδευαν με τα καραβάνια. Συχνά επί μήνες μέσα στην έρημο. Στο βιβλίο εδώ λοιπόν, ο Hisham Ibn al-Kalbi γράφει. Οι Άραβες ήταν παθιασμένοι με το να λατρεύουν είδωλα. Κάποιοι υιοθετούσαν κάποιο είδωλο στο οποίο πρόσφεραν λατρεία. Όποιος δεν μπορούσε να υιοθετήσει είδωλο, οι φτωχοί Άραβες, έστεινε μία πέτρα μπροστά από όποιον ναό επέλεγε και τότε έκανε τελετουργικούς κύκλους γύρω της, παρόμοιους με τους κύκλους που θα έκανε στον Ιερό Οίκο. Οι Άραβες αποκαλούσαν αυτές τις πέτρες «Ανσάμπ». Εάν αυτές οι πέτρες ομοίαζαν με οποιαδήποτε μορφή ζωής, τις αποκαλούσαν «Ασνάμ» ή «Αουθάν». Όποτε ένας ταξιδιώτης έκανε στάση σε κάποιο μέρος για να ξεκουραστεί ή να διανυκτερεύσει, μάζευε 4 πέτρες. Διάλεγε την πιο ωραία από αυτές, την υιοθετούσε ως θεότητα και χρησιμοποιούσε τις άλλες 3 ως βάση για την κατσαρόλα του, επάνω στη φωτιά. Φεύγοντας από το σημείο την άλλη μέρα το πρωί, άφηνε τις πέτρες πίσω, ακόμα και αυτή που είχε υιοθετήσει ως θεότητα, και θα επαναλάμβανε την ίδια διαδικασία στην επόμενη στάση. Αυτό είναι σελίδες 28 με 29 σε αυτό το βιβλίο. Ο Αλκάλμπι μας ενημερώνει ότι οι Άραβες ονομάτιζαν διαφορετικά τις πέτρες που επέλεγαν, θυσίαζαν ζώα επάνω σε αυτές τις πέτρες που διάλεγαν ως θεότητες, κυρίως αρνιά, και μάλιστα έβαφαν τις πέτρες με το αίμα των σφαχτών. Αυτό το γεγονός μάλιστα κάποιοι ταξιδιώτες το επέκριναν, γιατί οι καμήλες, το βασικό μέσο μεταφοράς, τρόμαζαν στη μυρωδιά του αίματος και γίνονταν επιθετικές, γεγονός που διέκοπτε την ομαλή διεξαγωγή των ταξιδιών. Οπότε, να γυρίσουμε στο σήμερα. Ο σύγχρονος άνθρωπος θα πρέπει να είναι ενήμερος ότι η έννοια των ειδόλων θα πρέπει να διευρυνθεί από την ιδέα των περίτεχνων αγαλμάτων θεοτήτων στα πρότυπα της αρχαιοελληνικής ή αρχαιορωμαϊκής ή αιγυπτιακής περίοδου. Γιατί όταν λέμε είδωλα, αυτό πάει στο μυαλό μας. Ένα τέλειο ανθρωπόμορφο ή ζωόμορφο άγαλμα. Αλλά τα πράγματα ήταν πολύ πιο απλά στην Αραβία. Κάτε με, ο Θεός εδώ θέλει να ενημερώσει τους θνητούς πως οτιδήποτε άλλο στο οποίο αποδίδουν θεϊκές ιδιότητες δεν έχει καμία παραπάνω δύναμη από ότι ένας θνητός και δεν μπορεί να αποφύγει την κρίση του Θεού ή να λειτουργήσει ως μάρτυρας προς όφελος αυτών που το λάτρευαν. Με άλλα λόγια, όταν ο Θεός λέει στους τότε αρχαίους Άραβες ότι τα καύσιμα της φωτιάς είναι οι άνθρωποι που δεν είναι καλοί άνθρωποι και οι πέτρες, εννοεί και εσάς και τα είδωλά σας. Θα σας στείλω εκεί. Αυτό. Λοιπόν, αυτό για τις συγκεκριμένες 4 στροφές. Θα ξαναδιαβάσω τις μεταφράσεις στο γρήγορο, γιατί τελειώνει και η μπαταρία. Και θα φτιάξουμε άλλο επεισόδιο για τα επόμενα. 2.21. Ω άνθρωποι, λατρέψτε τον Κύριό σας, αυτόν που δημιούργησε εσάς και αυτούς πριν από εσάς, ούτως ώστε να είστε ενσυνείδητοι. Ο ένας που έκανε για εσάς την γη στρώμα και τον ουρανό θόλο και στέλνει νερό από τον ουρανό, κάνοντας τα φρούτα να μεγαλώνουν ως προμήθεια προσφοράς για εσάς. Οπότε μη δημιουργείτε ισότιμους με τον Θεό εν γνώση σας. Και εάν αμφιβάλλετε σχετικά με ό,τι έχουμε αποκαλύψει στον υπηρέτη μας, τότε παράξτε μία σούρα και καλέστε τους βοηθούς μάρτυρές σας πέραν του Θεού, εάν ό,τι λέτε είναι αλήθεια. Αλλά εάν δεν το κάνετε, και ποτέ δεν θα το κάνετε,
τότε φοβού τη φωτιά της οποίας τα καύσιμα είναι οι άνθρωποι και οι πέτρες, που προετοιμάστηκε για τους άπιστους. Αυτά για σήμερα. Τα επόμενα στο επόμενο επεισόδιο, το οποίο δεν ξέρω πότε θα βγει, αλλά μέχρι τότε να περνάτε καλά. Γεια σας.